και εγώ. Χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας, ιδιαίτερα το ΔΣ, που για αυτή τη χρονιά ξέρω κάναμε ό,τι μπορούσαμε, ό,τι καλύτερο τουλάχιστον. Δεν θα σας κουράσω πολλά, απλώς θα σας πω ότι γενικώς χρειάζομαστε άτομα τα οποία είναι δίπλα στο σύλλογο, τα βοηθάνε και γενικώς θέλω να δω καθένα στο κομμάτι του, που το αναλογεί. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο του Γρηγόρη και σήμερα εδώ, είναι ο κύριος Κωνσταντίνου, παλιό μέλος, έχει βοηθήσει πάρα πολύ σήμερα. Τον κύριο Στασινόπουλο, ο κύριος Στασινόπουλος είναι ο πρόεδρος Ένωσης Οικονόμικων και Κυδεμόνων, είναι κοντά μας. Αυτά, μην σας κουράσω όλο, σας εύχομαι καλά να περάσετε. Θα ξεκινήσουμε με τις βραβεύσεις των παιδιών που είχαν επιτυχίες πέρυσι. Θα ήθελα να φωνάξω τον Νίκο τον Τάνο, ο οποίος πήρε χρυσό μετάλλιο στα 200 μεικτή και ασημένιο. Στα 200 ελεύθερα. Θα ήθελα ο κύριος Στασινόπουλος να έρθει να κάνει την απονομή. Τον Βελέντα τον Παντελή, ο οποίος το Πανελλήνιο πρωτάθλημα τα 200 μεικτή ήταν 8ος. Συνεχίζουμε. Ο Χρήστος ο Τζανής έχει θέση στα 200 μεικτή στο καλοκαιρινό. Να έρθει ο κύριος Κούσης, ο γραμματέας. Ο Κατσαρός ο Παναγιώτης, ο οποίος πέτυχε όρια στα 200 μεικτή και στο 100 ήπιο, να έρθει ο κύριος Κάνος, ο έφορος. Η Αγγέλη η Εύα, η οποία έχει επιλεγεί καλύτερη αθλήτρια στα επίλεκτα. Να έρθει ο κύριος Πούτας για την Αθλητομία. Η κόκαλη η Σοφία, για τη συνέπεια που έχει δείξει, να έρθει ο κύριος Καλοκαίρης, ο αντιπρόεδρος. Τώρα έχουμε κάποιες ειδικές βραβεύσεις για κάποιους βετεράνους. Η κυρία Ρενέ Δίξτρα πήρε ασημένο μετάλλιο στο πρωτάθλημα. Να έρθει ο κύριος Ριγάτος παρακαλώ για την απονομή.
Κωνσταντίνου τον Γρηγόρη για την προσφορά στο Σύλλογο, ο οποίος έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια όταν ο Σύλλογος είχε σταματήσει να λειτουργεί και τον έστησε πάλι από την αρχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα τον κύριο Κατσαρό για την απονομή. Έχουμε ακόμα μία βράβευση. Θα θέλαμε να βραβεύσουμε τον προπονητή μας, ο οποίος στο πρωτάθλημα των βετεράνων πήρε μετάλλιο και αυτός, ο οποίος θα χαρέσει να τον βραβεύσει. Θα θέλαμε το δύο λόγια, κύριε Βασίλη. Λοιπόν, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στην κοπήπηδα του συλλόγου μας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους γονείς για την εμπιστοσύνη που δίνουν στο πρόσωπό μου. Τα πάρα πολύ καλά παιδιά μου θα τα πούμε Δευτέρα. Για την υπομονή και επιμονή τους, το ΔΣ, όλοι τους συναδέλφους μου, συνεργάτες, λοιπόν, ονομαστικά πάλι, ξέρετε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ και για την απονομή. Του χρόνου θα είμαι λίγο καλύτερος. Θα κάνω πανελλήνιο ευρωπαϊκό στους δωρεινούς. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Κατσαρός να έρθει για να κάνει την κοπή της πίτσας. Το δεύτερο κομμάτι είναι για το Σύλλογο. Το τρίτο κομμάτι είναι για το ΔΣ. Για τους προπονητές μας ένα κομμάτι. Ένα κομμάτι για τους γονείς οι οποίοι τρέχουν και δεν κάνουν με τα παιδιά. Την υπόλοιπη θα την πάρετε μετά. Σας άκουσα, οι γονείς. Για τους αθλητές μας ένα κομμάτι και ένα κομμάτι για τους καλεσμένους μας.